Πάντως Βολ 2, Α και Β. Ξάει προς το Ροντάουν. 20 μπάρα. 5 κιλά. 20. 25 ναι. 25. 5. 32. Συνάκι ολόκληρο. Όλη η ομάδα εδώ πέρα υποστηρίζει στο κόνι. Πάμε δυνατά στο κόνι. Ξανά σου ρε, ξανά σου. Μπράβο. Πάμε. 2. 3. Μπράβο, μπράβο ρε Γιάννη. Άλλη μία, άλλη μία. Μπράβο σκύλε. Άκρη ευρύ, φύγε από εκεί. Μπράβο Γιάννη, να πόδι. Μπράβο, αυτό είναι. 6. Μπράβο ρε. 10. Αυτό είναι, αυτό είναι. Θα λένε στο Athens Lions δεν έχουν φώτα, τι γίνεται. 5. 6. 7, μπράβο. 8. 9, ωραία. Ανάσες Γιάννη, ανάσες. 10. 11. 12, μπράβο σκύλε. 13. 14, άλλη μία. Μπράβο ρε, μπράβο. Κάτσε και εσύ, κάτσε σταθερός, κάτσε σταθερός. Νίκο, φύγε, φύγε, Νίκο. Μην το μετράς τώρα. Μην το μετράς τώρα. Τον Γκρίκο πρόσεχε πίσω. Είναι. 7, 18, 19, 20. Στο 20 το μετράω. Για να περάσουμε, πάμε. Στο 16. Πάμε Γιάννη, πάμε σκυλέ. Πάμε Γιάννη. Μπράβο. Ανάσα, μπράβο. Μπράβο σκύλε. Πάμε, 3. Μπράβο. Ηρεμία τώρα Γιάννη, πάνω από την μπάλα συνέχεια. Ανάσα. Μπράβο, πάμε, ωραία. Μπράβο, πάνω μόνο. Πάμε. Πάμε. Τα πόδια πίσω, αυτός πέσει, πόδια πίσω, μπράβο. Μία κάτι, μπράβο, 2 κάτι. Μπράβο σκύλε, μπράβο, μπράβο. Πάρε μία ανάσα παραπάνω, αλλά μην το αφήσεις, πάμε. Μπράβο. 4. 5, ωραία. Μπράβο ρε Γιάννη, 6. 7, μπράβο σκύλε. 8. 9, μπράβο ρε Γιάννη. 10, πάμε. 11. 12, μπράβο ρε, μας ήρθε. Πάμε. 13, Ωραίο τίναμα με λεκάνη κάνει. 14. Κάνει ωραίο τίναμα με λεκάνη, πολύ ωραίο. Μπράβο. Πολύ ωραία. Μία, πάμε, λες.
πολύ καλά, πας πολύ καλά, ξεκίνα! Ξεκίνα μωρέ! Πάμε, πάμε! Πάμε Γιάννη! Έχει κάνει το καλύτερο χρόνο, το καλύτερο χρόνο μέχρι εδώ. Κάνε μου σίγουρο στο ανέβασμα, σίγουρο! Μπράβο, αυτό! Μπράβο, σίγουρο, μη σου φεύγει τόσο μπροστά, πάμε! Αυτό είναι! Πω γαμώ τις επιδόσεις. Πάμε! Ετοιμάσου για μονόζυγο, πάμε! Μπράβο ρε, μπράβο ρε! Μάζευε, μάζευε! Για Νίκο άκρη, Νίκο άκρη! Μην πέσεις, καλά τα πόδια πίσω, καλά τα πόδια πίσω! Συνεχίζεις, πάμε, συνεχίζεις. Τι είναι εξαπλωμένος. Μπράβο ρε, μπράβο. Δεν έχεις άλλη επιλογή Γιάννη, δεν έχεις άλλη επιλογή, συνέχισε! Πίσω πόδι, πίσω πόδι! Πιάστο μωρέ! Πάμε, πάμε! Κάνε, συνεχίζεις, πάμε. 3, Time. Το καλύτερο σκορ. Δεν σταμάτα. Νίκο, παίρνει από την κάμερα και χόρεψε λίγο. Μπορείς να περάσεις και να χορέψεις λίγο. Ποιος έρχεται τώρα, ο Ζωγραφάκης, ποιος έρχεται. Θα είναι και αυτός στην Κύπρο, ναι, ποιος έρχεται, ναι. Νάτος, ο Ζωγραφάκης, yeah. Έτσι, μπράβο, ναι, πολύ καλός, yeah, Ζωγραφάκης, yeah. Πολύ τρομερός. Και ο Γιώργος ο Βορεινός εδώ, όλοι. Athens Lions, yeah baby, yeah. Cyprus Throwdown 2016. Καλά να σου όνειρο. Εγώ τι έκανα ρε. Πρέπει να ακούσεις μετά. Αυτό το βίντεο θέλω να το ακούσω. Τα λέω πολύ καλά. Πάμε για να πάμε. Εύρη, έλα λίγο ρε. Είναι εντάξει εδώ η λήψη, θα αρέσει εσένα. Το λένε. Ετοιμάσου! Σε 5! Δίναξε πόδια, πάμε. Μπράβο! 2! Όχι, face, να σε βλέπω, Μπράβο, μπράβο! 3! Μπράβο, Άστο να πάρει φόρα. Δίναξε. Δίναξε όπως είσαι. Ναι. Μπράβο Γιάννη, 1-1 καλύτερα. Δεν είναι 5.
5, 3, 2, 1, πάμε! Πάμε! Face, εδώ να σε κοιτάζω Γιάννη, να σε κοιτάζω στην κάμερα. Παντού δεν πειράζει. Τη μέση, παρά τη μέση. Μπράβο. Μπράβο.